Καλώς ήρθατε στη νέα πύλη EMS Rescue, μέσω της οποίας μπορείτε να συμμετέχετε στο πρόγραμμα βραβείων EMS Angels. Σε αυτόν τον οδηγό, θα σας δείξουμε πώς να χρησιμοποιήσετε την πλατφόρμα Rescue για να καταγράψετε τα δεδομένα των υπηρεσιών έκτακτης ανάγκης. Αρχικά, κατευθυνθείτε στο qualityregistry.org και κάντε κλικ στο Sign In. Συνδεθείτε με τα στοιχεία σας. Στη συνέχεια, μεταβείτε στην καρτέλα And Data Collection για να αντιγράψετε και να επικολλήσετε τα τριμηνιαία δεδομένα EMS ταυτόχρονα. Αντιγράψτε τα Stroke Ready Hospitals από το σύστημά σας ή τη λίστα και επικολλήστε τα κάτω από την ενότητα ως Stroke Ready Hospital. Στη συνέχεια, επιλέξτε και αντιγράψτε τις διαδοχικές ύποπτες περιπτώσεις εγκεφαλικών επεισοδίων από το σύστημά σας στο φύλλο Excel και, στη συνέχεια, επικολλήστε κάτω από τα Raw Case Data. Λάβετε υπόψη ότι οι στήλες θα πρέπει να έχουν την ίδια σειρά όπως φαίνεται στην πύλη Rescue. Το σύστημα θα εντοπίσει αυτόματα τυχόν σφάλματα μορφοποίησης σε οποιαδήποτε στήλη και θα τα επισημάνει με κόκκινο χρώμα. Παρακαλούμε, ελέγξτε και διορθώστε αυτά τα δεδομένα, γιατί μόνο τότε θα ενεργοποιηθεί η καρτέλα A Calculate Award. Μόλις κάνετε κλικ στο Calculate Award, θα δείτε στη συνέχεια την προκαταρκτική αξιολόγηση του σταθμού σας EMS με βάση τα 5 κριτήρια. Μπορείτε επίσης να δείτε την κατά περίπτωση ανάλυση στην ενότητα Individual Metrics. Ο συντονιστής χώρας EMS θα αξιολογήσει το βραβείο και το τελικό αποτέλεσμα θα δημοσιεύεται 25 ημέρες μετά το τέλος κάθε τριμήνου. Οι προθεσμίες των βραβείων μπορούν να προβληθούν στην αρχική σελίδα του ιστότοπού μας. Για οποιασδήποτε ερωτήσεις, παρακαλούμε επικοινωνήστε μαζί μας στο admin@qualityregistry.org. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας και ας βελτιώσουμε την φροντίδα του εγκεφαλικού επεισοδίου μαζί.